τετραγωνάκια διαγώνια και κάνουμε το χ. Λοιπόν, μόλις είμαστε έτοιμοι για το χ, πατάμε απέναντι και πάμε μία πιο πάνω. Κάναμε το χ πατώντας ένα τετραγωνάκι πιο πάνω από εκεί που ξεκινήσαμε και πηγαίνουμε όπως ακριβώς μας πηγαίνει η κλωστή. Η κλωστή τώρα πρέπει να πάει από αυτή την πλευρά ένα τετραγωνάκι πιο μέσα από εκεί που έχουμε ήδη πατήσει και ένα πιο μέσα από το ακριβώς απέναντι. Πάει γύρω γύρω. Η κλωστή μας δείχνει ότι πρέπει να πάμε από εδώ. Στην ίδια ευθεία, μία πιο μέσα. Παίρνεις και που πατάω. Ναι. Θα το δεις. Έχουμε κάνει 2. Συνολικά πρέπει να γίνουν 5 βελονιές για τη βάση. Αν βάλετε την κλωστή μπορείτε να καταλάβετε αμέσως πού πρέπει να πατήσει. Την κλωστή διαγώνια και μας δείχνει πού πατάει. Τρία χ. Αρχίζει και κλείνει. Κάνω το τέταρτο χ. Διαγώνια την κλωστή στο τετραγωνάκι που έρχεται απέναντι. Διαγώνια. Φαίνεται κοντά. Έχουμε κάνει 5 χ και βλέπουμε αν είναι σωστό. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Το οποίο σημαίνει ότι είμαστε ok. Συνεχίζουμε στο επόμενο τετραγωνάκι κατά τον ίδιο τρόπο. 11 στα βουδάκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Πηγαίνω διαγώνια και γύρω γύρω όπως με πάει η κλωστή. Ένα πιο πάνω από εκεί που έχω πατήσει για να αρχίσει να κλείνει το τετραγωνάκι και μετά όπου βγαίνει η κλωστή διαγώνια στην ίδια ευθεία. Λοιπόν, να κάνουμε το γέμισμα. Φαίνεται εκεί. Ναι. Αν θες μπορείς να το φτιάξεις με την ίδια κλωστή, απλά δεν θα φαίνεται το σχέδιο διαφορετικό. Θα φαίνεται μονότονο. Συνεχίζεις κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσεις σε ένα σταγουδάκι. Λοιπόν, τώρα αλλάξαμε κλωστή για να κάνουμε τη συνέχεια. Ξεκινάμε. Πάλι όπως πάει η κλωστή μέχρι να κλείσει το τετραγωνάκι.
διαγώνια. Το παίρνεις καθαρά. Και φτάνουμε στο ένα σταυρουδάκι, το οποίο και αυτό το δουλεύουμε κανονικά. Και το μοτιφάκι μας είναι έτοιμο.